θα μπορεί να μας ξανατύχει και στο μέλλον, τίναξε στον αέρα, σαν το ευθέως, τη λειτουργία της Εξεταστικής Επιτροπής. Και θέλω πραγματικά, δεν είναι της παρούσης, μισό λεπτό, δεν είναι της παρούσης, θέλω πραγματικά να δω πώς μπορώ να θωρακιστώ εγώ. Δεν έχει σχέση με εσάς αυτό, κυρία Μάρτης. Πώς μπορώ να θωρακιστώ εγώ σαν βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου και όλοι οι συνάδελφοι από όλα τα κόμματα που ήρθαμε εδώ να κάνουμε δουλειά από τέτοιου είδους μάρτυρες. Συμπεριφορά του, εγώ ήμουν έτοιμος να παρατήσω και τις ερωτήσεις και να σηκωθώ να φύγω έξω. Κάτι πρέπει να κάνουμε στο μέλλον. Μπορεί να μας ξαναπαρουσιαστεί. Εργάζεται στο μέτρο το δυνατό και οφείλω το επισημάνω. Πάμε τώρα στην ουσία. Ήδη έκανε, έβαλα το κουδούνι. Ήτανε πρωτάγων, δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα, κύριε Πρόεδρε. Ήτανε η διάζουσα περίπτωση. Δηλαδή, εγώ δεν αρνούμε. Ή ανεπίκως, λοιπόν. Πάμε τώρα στην ουσία. Κυρία Μάρτης, σας άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή και έχω σημειώσει μερικά πράγματα από αυτά που είπατε. Θέλω καταρχήν να μου απαντήσετε με ειλικρίνεια αν γνωρίζατε το νομικό καθεστώς που ισχύει παλιά, έτσι, παλιά ο νομικός σύμβουλος του Κελβίνου, νομίζω από την αρχή μέχρι το τέλος. Πρόσφατα μου είπατε ότι φύγατε, έτσι. Όχι από την αρχή, αρχή. Περίπου, πας πολλά χρόνια, έτσι, πόσα περίπου. Τι λέτε. Πόσα χρόνια είσαι. 22. 22 χρόνια. Πιστεύω δηλαδή ότι επειδή λοιπόν η δουλειά σας, είστε δικηγόρος, νομίζω ότι το νομικό καθεστώς επικοινωνίας και του Κελπνό και τον Κελπνό, εγώ θα γίνω κουραστικός. Θέλω να πιστεύω ότι το ξέρατε. Και ρωτάω ευθέως, ξέρατε ποιο είναι το νομικό καθεστώς, δηλαδή τι είχε δικαίωμα το Κελπνό σε σχέση με τη δουλειά που κάνει να προβάλλεται από όλα τα μίντια, είτε είναι εφημερίδες, ραδιόφωνα. Το ξέρατε αυτό το νομικό καθεστώς. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι το ξέρατε. Απαντήστε μου. Τι εννοείτε, την νομοθεσία που υπάρχει και η οποία διέπει το Κελπνό, που δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι σε όλες τις χώρες του πλανήτη το Κελπνό, έτσι και στο Μεξικό είναι και σε όλες τις χώρες. Είναι διότι πράγματι έχουμε λοιμώδη νοσήματα, έχουμε AIDS, έχουμε χολέρες, έχουμε διάφορα, έχουμε φυματιώσεις, έχουμε πρόσφυγες, όλα αυτά είναι μέσα. Λέω, το νομικό καθεστώς των δικαιωμάτων του Κελπνό, το ξέρετε, το ξέρατε, θέλω να μου απαντήσετε. Σε σχέση με την, σε σχέση με την προβολή και ενημέρωση. Και ενημέρωση. Αυτό το οποίο εγώ θέλω να πω ότι είναι ότι στις βασικές... Αν το ξέρετε θέλω να μου πείτε. Ότι στις βασικές αρμοδιότητες του Κελπνό ναι. είναι η ενημέρωση του πληθυσμού για θέματα... Υποχρέωσή του είναι. Και υποχρέωσή του στις βασικές του αρμοδιότητες. Βέβαια. Τώρα, ναι. πώς υλοποιείται αυτή μέσω ναι. προγραμμάτων, μέσω του site του Κελπνό, μέσω... άλλων τρόπων το βρίσκει, το αποφασίζει το Διοικητικό Συμβούλιο. Πάντως σε κάθε αφήστε τι αποφασίσει. Σας ρωτάω εσάς ευθέως αν το νομικό καθεστώς που το έχω εδώ, κυρία Μάρτης, μπροστά μου, θα γίνω κουραστικός εγώ, γιατί σπαταλήθηκαν εκατομμύρια για αυτή την ιστορία, ενώ θα μπορούσαμε να τα έχουμε αποφύγει. Σας διαβάζω λοιπόν αυτό που πιστεύω εγώ ότι ίσως δεν το δίνω εγώ καλά για να το καταλάβετε, που διέπει την υποχρέωση των μίντια, όλων των μίντια όμως, στο πώς πρέπει να προβάλλονται μηνύματα που αφορούν τη δημόσια υγεία, δεν αφορούν εμένα προσωπικά και εσάς, αφορούν τη δημόσια υγεία. Δηλαδή, όταν μου έρθουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, 10.000 μετανάστες που έχουν εφηματίωση, δεν είναι στο χέρι της τάδε τηλεόραση, τάδε εφημερίδας να μην το δημοσιεύσει, αν αυτοί οι άνθρωποι έρχονται σε επαφή με τον Έλληνα πολίτη, λέω ένα παράδειγμα που δεν ισχύει, είναι φανταστικό. Είναι υποχρέωσή τους. Και είναι υποχρέωσή τους βάσει νόμου. Εννοείται για το πότε τα έπαιζαν... Ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο. Αριθμός απόφασης 24, ΦΕΚ κλπ. Δωρεάν μετάδοση μηνυμάτων κοινωνικού περιεχομένου από ροδιοφωνικούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Έχει ένα, δύο, τρία, τέσσερα και μάλιστα στο πέμπτο άρθρο. Αν δεν συμμορφωθούν τα μίντια, έχουν φοβερές επιπτώσεις. Άμα θέλετε μπορώ να σας το διαβάσω. Επίσης, να σας διαβάσω ακριβώς από το ίδιο νομοθέτημα, το άρθρο 21 και το άρθρο 22. Τηλεοπτικοί σταθμοί υποχρεούνται να μεταδίδουν δωρεάν μηνύματα κοινωνικού περιεχομένου, διάρκεια ου κλπ. Σε ζώνες υψηλής τηλεθέασης. Δύο ερωτήσεις έχω εδώ. Ξέρετε κάποια άλλη χώρα του κόσμου, τη Γερμανία, τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία, τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου το αντίστοιχο Κελπνό
να πληρώνει για μηνύματα που μπορεί να τα περάσει δωρεάν. Αν ξέρετε, θέλω να μου την πείτε. Δεν το γνωρίζω. Χαίρομαι για την απάντησή σας, κυρία Μάρτης. Και σας ξανασυγχαίρω γιατί συνεργαζόμαστε. Σας λέω λοιπόν ότι δεν υπάρχει σε καμία χώρα του πλανήτη, ακόμα και σε υπανάπτυκτες χώρες, αυτό που γινόταν στη χώρα μας. Να πληρώνουμε για αυτό που είναι δικαίωμά μας και για αυτό που είναι υποχρέωσή τους. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Ο κύριος Μηταράκης, εγώ μιλάω με ονόματα και στοιχεία, σήκωσε ένα χαρτί εδώ, τις προάλλες, όταν είχαμε την πρώην υφυπουργό, την κυρία Σκοπούλη, όπου είχε ένα δημοσίευμα συγκεκριμένης εφημερίδας, δεν έχει νόημα να το πω, που έλεγε ότι και η κυρία Σκοπούλη, προσπαθώντας προφανώς να απαξιώσει την αξιοπιστία της μάρτυρος, έκανε απευθείας αναθέσεις και ανέφερε κάτι το δημοσίευμα. Εγώ έχω εδώ από τη δικαστική διαδικασία και όχι από τον τύπο πόσα χρήματα είχε πάρει η συγκεκριμένη εφημερίδα, τα έχω εδώ, από το Κελπνό. Και ρωτώ, είναι αξιόπιστο ένα δημοσίευμα που επικαλείται ο βουλευτής, ο πολύ σεβαστός εμένα βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, όταν ο ιδιοκτήτης του μέσου έχει πάρει χρήματα από το Κελπνό? Την απάντησή σας θέλω, αν είναι αξιόπιστη αυτή η καταγγελία ή όχι. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Μπορείτε να πούτε ναι, όχι, δεν ξέρω. Για να κρίνεις ως προς το αξιόπιστο το οτιδήποτε. Μια εφημερίδα τα έχει πάρει, να σας το πω έτσι χοντρά. Πρέπει να έχεις και καταγγέλια που τα έχει πάρει κάποιον. Ναι. Έχει αξιοπιστία η εγγραφή αυτή, αυτό το δημοσίευμα, αν θέλετε. Το αν έχει πάρει χρήματα κάποια εφημερίδα. Το ξέρω εγώ. Ήταν για κάποια δράση επικοινωνίας. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσον έχει σχέση με αυτό που λέτε το δημοσίευμα για την κυρία Σκοπούλη. Σας είπα, για να κρίνεις αν είναι αξιόπιστο ή δεν είναι κάτι, μα είμαι πρέπει σαφής, να έχεις και τα υπόλοιπα στοιχεία. Κυρία Μάρτης, με όλο το θέμα, εγώ σας είπα, ανέδειξα ότι συνεργάζεστε. Ανέδειξα το ότι συνεργάζεστε. Ξαναλέω, να μην σας διαβάσω και τους δύο νόμους, τους έχω εδώ μπροστά μου, τους οποίους εσείς έπρεπε να τους έχετε σαν κόρη οφθαλμού. Εγώ ήμουν διοικητής στη Νίκαια για 2 χρόνια. Ξημεροβραδιαζόμουν με την νομική μου σύμβουλο, κυρία Μάρτης. Μπορεί εγώ να έχω τρέλα, αλλά ξημεροβραδιαζόμουν, δηλαδή δεν μπορούσα να κάνω βήμα αν δεν την έπαιρνα τηλέφωνο για να πάρω απόφαση στο ΔΣ. Πράγματι, εσάς είναι συμβουλευτικός ο ρόλος σας. Δεν είστε εδώ πέρα κατηγορούμενοι. Ναι, αλλά δεν ξημεροβραδιαζόμαστε. Άλλο θέλω να σας πω. Είχα τόσο ανάγκη, δηλαδή, τη γνώμη ενός νομικού που δεν μπορούσα να κάνω βήμα. Λοιπόν, εσείς είσαστε στην αντίστοιχη θέση στο Κελπνό. Έχετε 2 νόμους, τους οποίους δεν ξέρω, δεν μου απαντήσατε αν τους ξέρατε ή όχι, μου απαντάτε μισοβέζικα. Και σας λέω ότι το Κελπνό δεν είχε καμία υποχρέωση να δίνει μισό ευρώ σε οποιοδήποτε μέσο ενημέρωσης όταν επρόκειτο για τη δημόσια υγεία. Εσείς, σαν νομική σύμβουλος, τουλάχιστον έπρεπε να συμβουλέψετε το ΔΣ σας ή δεν ξέρω ποιον άλλον, εκεί δίνατε λόγο, ότι παιδιά, εδώ υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που δεν σας υποχρεώνει να δώσετε μία δραχμή. Γιατί δίνετε το κάνατε αυτό? Η νομοθεσία ρωτάω. Ήταν γνωστή και όταν όμως συζητιόταν μία επικοινωνιακή δράση, παράλληλα το Κελπνό έστελνε πάντα και αιτήματα στο ΕΣΟΡΟΥ για δωρεάν μηνύματα. Αφήστε το ΕΣΟΡΟΥ. Εγώ το ΕΣΟΡΟΥ ήταν υπέρ αυτού που λέω εγώ, κυρία Μάρτη. Δεν μπορούσα να απαγορεύσω. Όχι, όχι, δεν είπα να απαγορεύσω. Είπα αν συμβουλέψα. Ξέρετε, ακούστε. Σας έχω ήδη κάνει κοπλιμέντο γιατί συνεργάστε. Δεν σας είπα να απαγορέψετε. Λέω αν συμβουλεύατε. Αυτό ήταν ο ρόλος σας. Συμβουλέψατε ποτέ το ΔΣ σας? Όπως είπα και πριν. Λέω, ρωτάω. Όπως είπα και πριν, οι αποφάσεις του ΔΣΟΥ δεν λαμβάνονται με τη σύμφωνη γνώμη του ΕΣΟΡΟΥ. Όχι, άλλο σας ρωτάω, άλλο με απαντάτε. Συμβουλέψατε ποτέ? Συμβουλευτικά, εγώ δεν είπα ότι εσείς αποφασίζετε. Αν έχετε καλοσύνη, συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Αν μου αφήσετε, αν μου επιτρέψετε να απαντήσω, θα απαντήσω. Παρακαλώ, λέω αν συμβουλέψατε, το ξέρω ότι δεν αποφασίσατε. Σας βλέπω ότι είσαστε... Είμαι πολύ σαφής, κυρία Μάρτης. Ποιος προκλητικός, όχι, δεν είμαι. Μαχητικός, αλλά αφήστε με λίγο να απαντήσω. Βεβαίως, αυτό το οποίο ήθελα να πω εγώ είναι ότι ένας έμιστος δικηγόρος δεν είναι σε θέση να αμφισβητήσει επιστημονικά δεδομένα που έρχονται σε ένα διοικητικό συμβούλιο. Ο νόμος δεν είναι επιστημονικό δεδομένο. Σχετικά με την αναγκαιότητα
επέκτασης μιας επικοινωνιακής εκστρατείας και πέραν των του περιορισμένου χρόνου που δίνει. Συμφωνούμε, κυρία Μάρτης. Εσείς δεν μπορείτε να το αποτρέψετε ούτε να το αμφισβητήσετε. Λέω, αν συμβουλέψατε ποτέ, τίποτα άλλο δεν σας ρώτησα. Να συμβουλέψω να πάνε μόνο στο ΕΣΟΥΡΟΥ και όχι ποτέ καμία επικοινωνιακή εκστρατεία επιπληρωμή. Όλη η επικοινωνιακή εκστρατεία των αντίστοιχων κελπνών σε όλο τον πλανήτη γίνεται δωρεάν, κυρία Μάρτης. Αυτό σας ρωτάω. Αν συμβουλέψατε γι' αυτό το ΔΣ σας, δεν θέλετε να μου απαντήσετε. Αυτό προχωράω. Δεν μπορούσα να το κάνω εγώ. Δεν είπα. Ότι καλά, εντάξει. Πάμε παρακάτω. Κυρία Μάρτης, δεν σας είπα ποτέ ότι μπορούσατε να το κάνετε. Σας είπα αν συμβουλέψατε, γιατί αυτό ήταν ο ρόλος σας. Δεν μου απαντάτε. Πάμε παρακάτω. Είπα και πριν, κύριε Βουλευτά, ότι ένας έμιστος δικηγόρος δεν μπορεί να κουνάει συνέχεια το δάχτυλο σε έναν πρόεδρο, σε έναν δικηγόρο. Το κουνήσατε έστω μία φορά. Γιατί γινότανε. Επανειλημμένος. Το κουνήσατε το δάχτυλο, δηλαδή του είπατε. Αυτό, ξέρετε τι το θέλω. Να λέω εγώ τη γνώμη θέλω μου, να σημαίνει ότι γίνεται. Μία χάρη. Έχετε κάποια απόδειξη ότι του συμβουλέψατε ότι αυτό που κάνουν είναι παράνομο εκατός. Αν έχετε μια απόδειξη, μια γραπτή. Ο πρόεδρος του 2005 και 2006 που δικάζεται τώρα για κακούργημα για ζημία 6 εκατομμυρίων ευρώ από δικά μου έγγραφα. Έχω απόδειξη. Όχι, άλλο. Ο πρόεδρος έκανε άλλες δουλειές. Εγώ λέω για αυτό που μου λέτε ότι. Ναι. Να, δεν μπορούσα να κουνάω το δάχτυλο, το χέρι. Αυτό είπαμε. Γραπτός. Γραπτός το κουνήσατε. Δηλαδή έχετε ένα στοιχείο να μου πείτε. Γραπτός, να, κοιτάξτε τι τους έγραφα. Γραπτός. Γιατί εγώ αν ήμουν στη θέση σας. Όχι. Όχι. Εντάξει. Αλλά σας λέω. Ευχαριστώ, κυρία Μάρτη. Ένα τελευταίο. Παρακαλώ. Δεν μπορούσα εγώ να έχω λόγο μπροστά σε επιστήμονες, καθηγητές της ιατρικής, οι οποίοι. Μα ήταν η δουλειά σας, νομική σύμβουλος. Και φέρναν δεδομένα ότι είναι σε έξαρση ελονοσία ο ιός του δυτικού. Τι σχέση έχει άλλο ότι πρέπει να γίνει. Εκτεταμένη εκστρατεία. Η κοινή λογική, κυρία Μαρτής, εσείς είστε νομικός. Έχει την κοινή λογική από τη μία και την νομοθεσία από την άλλη. Τα λέει η κοινή λογική. Δηλαδή, όταν έχω κίνδυνο να εξαπλωθεί το AIDS και έχετε και την νομοθεσία που σας καλύπτει, σοβαρολογούμε ότι θα πάω να πληρώσω σε ζώνη μεγάλης τηλεθέασης ένα κανάλι να μου το πει. Είναι υποχρεωμένο να το κάνει. Να μην ξαναδιαβάσω την νομοθεσία. Προχωράμε. Ακούστε με λίγο. Θέλω να σας θυμίσω μερικά πράγματα και θέλω να μου πείτε αν τα ξέρετε αυτά τα ονόματα ή όχι. Καμπάνια κατά της πολυφαρμακίας ανατέθηκε στην κυρία Σταυρούλα Νικολοπούλου Εξημισίας και στον κύριο Θωμά Βαρβιτσιώτη, ο οποίος είναι αδελφός του υπουργού, πρώην υπουργού της Νέας Δημοκρατίας και κόστησε 466.000. Επίσης, άλλη μία καμπάνια του Κερπνό κατά του καρκίνου είχε κόστος 1,5 εκατομμύριο. Ακούστε με λίγο. Δηλαδή, έτσι, μάνι-μάνι, 2 εκατομμύρια για πράγματα που θα μπορούσα να τα έχω γλιτώσει τελείως. Δεν θέλω να μου πείτε τι κάνατε για το συγκεκριμένο. Θέλω να σας ρωτήσω αν ξέρετε, σαν νομική σύμβουλος, η παχυσαρκία και ο καρκίνος είναι σφαίρα ευθύνης του Κερπνό. Ναι ή όχι. Ποια είναι η γνώμη σας? Θέλω να μου απαντήσετε. Μετά το 2005 με τον νόμο. Ξέρω ότι έγινε νομοθέτηση. Ο καρκίνος. Άλλο σας ρωτάω. Ναι. Το ξέρω αυτό, έχετε δίκιο. Το δέχομαι. Και το ξέρω. Το συγκεκριμένο. Δεν μίλησα για ήταν ΕΣΠΑ και τα ΕΣΠΑ περνάνε. Κυρία Μάρτης, δεν μίλησα για παρανομία. Ακούστε με λίγο, είμαι πολύ προσεκτικός. Ναι. Όντως το 2005 μπήκε ο καρκίνος ότι μπορεί να είναι μέσα στην επικοινωνιακή φαρέτρα του. Στους σκοπούς του Ιδρύματος. Ξέρετε αντίστοιχο κελπνό στη Γαλλία, για παράδειγμα, που οι Γάλλοι είναι προσεκτικοί. Να υπάρχει κάτι αντίστοιχο για τον καρκίνο και να είναι αρμοδιότητα του κελπνό, αν ξέρετε, μου απαντάτε. Για τη Γαλλία δεν ξέρω, στην Ελλάδα όμως είναι σίγουρο. Αφήστε την Ελλάδα, γιατί εγώ πιστεύω ότι ήταν μαϊμού αυτή η προκήρυξη και έγινε για συγκεκριμένο λόγο. Ακούστε με λίγο. Δεν υπάρχει. Επιτρέπετε μία κουβέντα επ' αυτού. Παρακαλώ. ΕΣΠΑ περνάνε. Αφήστε, θα φτάσουμε. Μα ήταν ΕΣΠΑ. Θα φτάσουμε. Πάντα ελέγχονται από τη διαχείριση. Και ποιος σας είπε ότι τα ΕΣΠΑ θα τα δώσω στους καναλάρχες, κυρία Μάρτης, για να μου προβάλλουν κάτι που είναι για τη δημόσια υγεία? Αφήστε την κουβέντα αυτή, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ άλλο σας ρωτάω. Ακούστε λίγο. Πράγματι, έχει γίνει νομοθετική ρύθμιση το 5. Από την ευνοήθηκε μια συγκεκριμένη επιχειρηματία, η οποία αργότερα
πάλι κατά το, για την αυτή του καρκίνου που νομοθετήθηκε. Δεν, εγώ καταρχήν δεν μιλάω ότι παρανόμησε κανένας επιχειρηματίας και δεν τα έχω με τους επιχειρηματίες. Ο επιχειρηματίας αυτή είναι η δουλειά του να κερδίζει, κυρία Μάρτης. Τον αφήνω τον επιχειρηματία. Μένα με ενδιαφέρει. Είναι διεθνή διαγωνισμό για το ΕΣΠΑ. Καμιά αντίρρηση, αφήστε με να πω. Άρα δεν παρανόμησε. Εμένα με ενδιαφέρει τι κάνει ο κρατικός φορέας που είναι υπεύθυνος για τα λοιμώδη νοσήματα και τη δημόσια υγεία. Αυτό με ενδιαφέρει. Και αυτό προσπαθώ να βρω τώρα. Σας λέω λοιπόν ότι για αυτή την ιστορία που νομοθετήθηκε το 2005, βέβαια δεν νομοθετήθηκαν ποτέ τα γενώσιμα, έτσι για να ξέρουμε τι λέμε, στα οποία επίσης έπεσαν χρήματα. Θέλω εδώ να σας ρωτήσω το εξής. Εξαφανίστηκαν όλα τα πορίσματα τα επίσημα κατά περίεργο τρόπο, τώρα από σκοπιμότητα ή από ανικανότητα της γραφειοκρατίας, όλων αυτών των περίεργων, κατά τη γνώμη μου, συμβάσεων που πήρε και ο κύριος Βαρβιτσιώτης, αδερφός του Υπουργού, και η κυρία Σταυρούλα Νικολοπούλου, σύζυγος, σημαίνοντος στελέχου εκείνης της εποχής, δεν θέλω να λέω το όνομά του. Για προσέξτε λίγο. Εδώ λοιπόν έγινε το εξής. Εκείνη την εποχή, γιατί ακούω τους συναδέλφους της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι δικαίωμά τους κρίνονται. Προσπαθούν να βρουν σκάνδαλα μετά το 2015. Εγώ θα γίνω συνήγορος του διαβόλου και λέω ότι φοβερά σκάνδαλα γίνανε μετά το 2015. Ο Πολάκης, ο Ξαντός, όλοι αυτοί. Τι μας εμποδίζει λοιπόν να φέρουμε στη Βουλή μια καινούργια εξεταστική επιτροπή, όπως έγινε αυτή, και να ψάξουμε και αυτά. Αλλά να μην μιλάμε καθόλου για αυτό που γινόταν στο Κλεμπνό. Και να ρίνουμε όλο το βάρος στα δίθεν, κατά τη γνώμη μου, σκάνδαλα του 2015, ειδού η Ρόδος, ειδού και το πείδημα. Δηλαδή, μια πρόταση για εξεταστική επιτροπή να δούμε τα φοβερά σκάνδαλα που γίνανε. Δεν σας αφορά αυτό. Αυτό αφορά τους συναδέλφους. Πάω παρακάτω και θέλω να σας θυμίσω το εξής. Ο Βασίλης ο Φλωρίδης ήταν επικεφαλής της Αρχής Ελέγχου Δημοσίων Συμβάσεων, εισαγγελέας, ο οποίος κατά περίεργο τρόπο προσπαθούσε τότε να ελέγξει τι γινόταν στο Κελπνό. Για να μην γανόμαστε, γιατί ακούω ότι προσπαθεί να υποβαθμιστεί, δεν μιλάνε καθόλου. Ο Γρηγόρης ο Πεπόνης, ο οποίος παροπλίστηκε αναβαθμιζόμενος, ήταν επίσης ένας που, από αυτούς τους αγγελείς που ασχολήθηκαν με το Κελπνό. Ο Δραγάτσης επίσης, η Παπασπύρου σήμερα δηλαδή, τέτοιο οργασμό εισαγγελικής παρέμβασης σε έναν οργανισμό δεν έχω ξαναδεί σε κανένα άλλο αντίστοιχο ίδρυμα, δηλαδή κάποιο δημόσιο οργανισμό. Δεν έχω ξαναδεί, δεν ξέρω εσείς αν έχετε δει. Σας το λέω, ήδη παραπέμπονται 20 άτομα. Εύχομαι να αθωθούν κιόλας, έτσι, ειλικρινά σας το λέω. Και το... για συγκεκριμένη δικαιοσύνη. Άλλο, όχι, ακούστε με λίγο. Εδώ θα έρθω, θα γίνω συγκεκριμένος, δεν μιλάω. Προσέξτε λίγο. Το σύνολο λοιπόν των συμβάσεων αυτών που σας είπα απουσίαζε από το αρχείο του ΣΔΟΕ και όταν οι ελεκτές κατέγραψαν τα στοιχεία που οδήγησαν σε διώξεις εταιριών και προσώπων που έπαιρναν παράνομα χρήματα από το κέντρο, δεν βρήκαν στοιχεία για αυτά τα προηγούμενα που σας είπα, κυρίως της κυρίας Σταυρούλας Νικολοπούλου. Πάμε παρακάτω. Καταρχήν θέλω να σας πω το εξής. Σε καμία χώρα του κόσμου δεν θεωρείται αρμοδιότητα του αντίστοιχου Κελπνού ο καρκίνος. Αυτό έγινε μόνο στην Ελλάδα, με ειδική. Έγινε όμως και είμαστε υποκριτές. Δεν φταίτε εσείς, κυρία Μάρτης. Δεν είστε κατηγορούμενοι, θέλω να το καταλάβετε. Μα δεν λέω ότι ούτε για όνομα εδώ κάνουμε μια κουβέντα, η δουλειά μας είναι να βγει αλήθεια. Δηλαδή όταν έχει παρέμβει το συμπούρμπουλο για αυτή την ιστορία, πιστεύω εδώ ο ίδιος ο πρώην Υπουργός Υγείας, σας το λέω ευθέως. Και θέλω να σας κάνω και εσάς αυτή την ερώτηση, ο ίδιος Υπουργός Υγείας. Ο κύριος από το Βόλο. Ο Σούρλας. Ο κύριος Σούρλας. Είπε όχι μόνο επιβάλλεται, πρέπει να κάτσετε ενδελεχώς να ψάξετε τι έγινε στο χώρο της υγείας. Τον είχαμε εδώ και γι' αυτό και για τα υπόλοιπα. Κλείνω την παρένθεση. Σας το λέω γιατί υπάρχουν πολλοί που νομίζουν ότι υπάρχει ρεμβανισισμός. Δηλαδή, εγώ θέλω να εκδικηθώ κάποιον. Καθέναν θέλω να εκδικηθώ. Και μάλιστα, λείπει η κυρία Χριστοφιλοπούλου, σας έκανε δύο πολύ καλές ερωτήσεις που εγώ πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ σωστές. Δηλαδή, με ένα άτομο σε διαγωνισμό, δεν κάνει να μου το λέτε, σας λέω ήμουν αδικητής. Έφευγε και πήγαινε. Λέω ότι λέει ο νόμος. Συμφωνώ. Εδώ μιλάμε. Ακούστε, δεν μιλάμε μόνο. Κυρία Μάρτης, ο νόμος το επιτρέπει. Εδώ μιλάμε για αισθήματα ηθικής τάξης. Όταν εγώ είμαι διοικητής και μου ήρθε ένας και συνεχίζω το διαγωνισμό, δεν παρανομώ, αλλά κάπου
Διερωτώνται πολλοί πώς γίνεται. Αν συνεκτιμήσετε την προσμία των δύο εργασίμων ημερών, μπορεί. Δεν είναι αυτό που λέτε. Ακούστε λίγο. Ακούστε λίγο. Σύμφωνα με πόρισμα του Ζώματος Επιθεωρητών Υγείας και Πρόνοιας που συντάχθηκε 25 Δεκάτου, ακούστε με λίγο, το κλιμνό δεν έχει δικαίωμα να προχωράει αυτά που σας έλεγα πριν σε συμβάσεις για τη αρμοδιότητά του, είναι οι δράσεις για λοιμώδη νοσήματα κλπ. Επιπλέον το κλιμνό μπορούσε να εξασφαλίσει τη μετάδοση τέτοιων μηνυμάτων δωρεάν, σας τα λέω. Είναι στο πόρισμα, όχι το δικό μου, γιατί εγώ μπορώ να λέω ό,τι θέλω και ο κύριος Λάπας και ο κύριος Μηταράκης. Σας λέω το πόρισμα, το επίσημο, τι γράφει. Αφού υπάρχει τέτοια πρόβλεψη για μετάδοση κοινωνικών μηνυμάτων δωρεάν. Η υπεύθυνη της εταιρείας που η κυρία Τάδε πήρε τότε τη δουλειά είχαν καταδικαστεί σε 2 χρόνια φυλάκιση για μη καταβολή ασφαλιστικών εισφορών. Τυπικό παράπτωμα, αλλά αρκετά σημαντικό για να μην πάρει αυτή η κυρία την τότε δουλειά που ο νόμος της το επέτρεπε. Δεν επηρέαζε καθόλου τη διαδικασία, ήταν κάτι που είχε παραγραφεί, το ξέρω, γιατί είχαμε κοιτάξει τότε το φάκελο. Εγώ. Πάντως, ναι, δεν έχω λόγο. Από τη στιγμή που κυρία Μάρτης, είναι στον εισαγγελέα. Δεν έχω λόγο. Μισό, κύριε Παπαξόπουλο, τι λέτε, κύριε Οικονόμου, αυτή για την υπόθεση. Δεν το ακούσαμε. Τι είπατε για την υπόθεση αυτή, κάτι είπατε για παραγραφή. Από τη στιγμή που είναι. Ναι, ακούστε. Επειδή ξέρω για ποιο πράγμα μιλάτε, μόνο αυτό θα πω γιατί βρίσκεται στον εισαγγελέα και δεν είναι καλό να συζητάμε πράγματα τα οποία εξετάζονται από τη δικαιοσύνη. Ξέρω ότι το συγκεκριμένο ποινικό μητρό που είχε 2 μήνες φυλακή είχε παραγραφεί και στη συνέχεια τακτοποιήθηκε και τυπικά με διάταξη του εισαγγελέα που έδωσε εντολή να διαγραφεί από το μητρό, από το ποινικό μητρό. Δεν επηρέαζε την συμμετοχή της εταιρείας. Χαίρομαι, εγώ δέχομαι την εξήγησή σας, δεν είμαι δικηγόρος, είναι άλλοι συνάδελφοι εδώ που είναι. Το είχε κρίνει η Εγώ πιστεύω, ναι, αυτό, το δέχομαι, και κυρία Μάρτης. Το είχε κρίνει το διοικητικό συμβούλιο. Κυρία Μάρτης, προχωρήστε, κύριε Παρξόπουλο, προχωρήστε. Το δέχομαι, αλλά δεν είναι η ουσία, γιατί για μένα η ουσία είναι άλλη. Ότι έγινε ειδική νομοθέτηση, ο καρκίνος να θεωρείται λοιμώδες νόσημα και νομίμως το κελμνό την έδωσε. Συμφωνώ μαζί σας. Πάμε παρακάτω. Στο ΣΔΟΕ δόθηκε εντολή ελέγχου της εταιρείας, αλλά σήμερα, 2,5 χρόνια μετά, είναι άγνωστη η εξέλιξη της έρευνας αυτής. Για ακούστε λίγο. Και ενώ το κελμνό βρίσκεται στο επίκεντρο της διασπάθησης του δημοσίου χρήματος και επιπλέον και λοιπά, έχουν οικονομικές συναλλαγές κλπ. Τι γίνεται εδώ? Ο εισαγγελέας, ο αδέκαστος, εγώ, συγχωρήστε μου το χαρακτηρισμό, ο αδέκαστος εισαγγελέας Γρηγόρης Πεπόνης, ο οποίος παροπλίστηκε για αυτές του τις δράσεις, κυρία Μάρτης, είχε παραγγείλει ποινική προκαταρτική έρευνα. Βλέπετε ότι η δικαστική εξουσία έκανε τη δουλειά της, τουλάχιστον κάποιοι την κάνανε. Και έλεγε, και θέλω την απάντησή σας, είναι απαραίτητο να ελεγχθούν οι δαπάνες του κερπνού, επειδή το κέντρο, ενώ το 2007. Εμφανίζει δαπάνες 15 εκατομμυρίων, στη συνέχεια το 2009 εμφανίζει ξαφνικά δαπάνες 92,5 εκατομμυρίων. Γρηγόρης Πεπόνης, ούτε εγώ, ούτε κανένας συνάδελφος. Τον Ιούνιο, προσέξτε, η έρευνα που διατάχθηκε πριν 4 χρόνια χάθηκε σε κάποια συρτάρια, κυρία Μάρτης. Πολιτικός προϊστάμενος του ΣΔΟΕ την εποχή εκείνη ήταν το σημαίνον στέλεχος. Σαν δικηγόρος θα παρακαλούσα να μην κρίνουμε ούτε τα λεγόμενα των εισαγγελέων ούτε ποινικές. Λεγόμενα. Που είναι. Δεν λέω. Λέω τι διέταξε ο εισαγγελέας και πού πήγε η έρευνα. Εγώ, ακούστε με. Αν προκύπτει από δημόσιο έγγραφο και διάταξε ο εισαγγελέας, εσείς, κυρία Μάρτης, μπορείτε να απαντήσετε σύμφωνα με τον τρόπο που υπερασπίζει τον εαυτό σας. Εγώ δεν έχω καμιά αντίκηση. Αφού περάσανε λοιπόν κάμποσα χρόνια, ο εισαγγελέας διαφθοράς ο Γιάννης Οδραγάτσης, δηλαδή όλο το δικαστικό σώμα, στις 22 Ιουνίου δίνει κατεπίγουσα εντολή να εξεταστεί κατά προτεραιότητα υπόθεση που είχε χαθεί 4 χρόνια. Προσέξτε τι σας λέω. Ακούστε τώρα. Στις 13 Σεπτεμβρίου του 2012, η Υφυπουργός Υγείας, κυρία Σκοπούλη, που κάποιοι προσπαθούν να την απαξιώσουν, και για να σας καταλάβω πόσο απαξιωμένη είναι η κυρία Σκοπούλη, θα σας διαβάσω το έγγραφο που έστειλε στον τότε προϊστάμενο υπουργό της, ανάμεσα στα άλλα, λέει να μειωθεί κατά το ίμιση τουλάχιστον τον αριθμό των απασχολουμένων σε αυτό, στο κελπνό εννοεί, και αναφέρω χαρακτηριστικά το αντίστοιχο όργανο στη Γαλλία. 65 εκατομμύρια είναι οι Γάλλοι, δεν είναι 10. Δηλαδή, λογικά, θα έπρεπε να έχει από μας εξαπλάσιο αριθμό. Πενταπλάσιο, τετραπλάσιο, να σας πω εγώ. Γιατί είναι τα εκατομμύρια αυτά? Τα 65 εκατομμύρια Γάλλων χρειάζονται στο κελπνό τους, κυρία Μάρτης, μόνο 428 άτομα προσωπικό, τα οποία μάλιστα κατανέμονται σε 17
περιφερειακά κέντρα ενώ το κερπνό το δικό μας των 10.850.000 άτομα. Αυτή είναι η απαξιωτική. Δεν, αυτό δεν αφορά εσάς. Εσείς δεν είπατε τίποτα. Μα δεν είναι στο Κελπνό όλοι. Αυτή είναι στα νοσοκομεία. Ακούστε με λίγο. Και εγώ πιστεύω ότι ο Φαντάρο. Ακούστε με λίγο. Αυτό Κελπνό. Λέμε ότι γινόταν το πάρτι του αιώνα στις προσλήψεις για τις οποίες δεν ευθύνεστε εσείς. Για όνομα του Θεού. 850 στην Ελλάδα. 428 στις 6 φορές μεγαλύτερη πληθυσμακά. Καλά, αυτά είναι η κυρία Σκοπούλη. Η κυρία Σκοπούλη λοιπόν στις 13 Σεπτεμβρίου του 2012. Ζητάει από το Σώμα Επιθεωρητών και Ελεκτών Δημόσιας Διοίκησης να κάνει έλεγχο στο Κελπνό. Γιατί όπως ενημερώνει τον ειδικό γραμματέα, παρά τα δημοσιεύματα και τις ερωτήσεις κοινοβουλευτικού ελέγχου που αναφέρονται σε πορίσματα κλπ., η ίδια παρότι έχει την εποπτεία δεν έχει καμία ενημέρωση. Ενώ η πρόεδρος του ΔΣ, η κυρία Κρεμαστινού, εκείνη τι, αρνείται συστηματικά να δώσει στοιχεία για τη λειτουργία του. Το ΔΕ, Σώμα Ελεκτών και Επιθεωρητών, δίνει εντολή ελέγχου στις 8 Ιανουαρίου. Ακούστε με λίγο, δίνει επιτέλους εντολή. 7 μέρες μετά η πρόεδρος του Κελπνό απευθύνεται στον τότε υπουργό, τον κύριο Λικουρότσο, και ζητάει να παρακάμψει το αίτημα της υπουργού και να μην γίνει ο έλεγχος. Με το επιχείρημα πως στο Κελπνό διενεργούνται ήδη δύο άλλοι έλεγχοι. Δηλαδή βλέπω τα σκαζι φοβέρα και τα πλάκωνη σκλαβιά. Την ίδια μέρα, μάλιστα, φοβερή βιασύνη που στέλνει το έγγραφο η κυρία Κρεμαστινού, ο τότε υπουργός, μαζί με τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης, επίγουσα αντιμετώπιση του θέματος στο πλαίσιο νομότητος, πολιτικός προϊστάμενος, ο επιθεωρητής δημόσιας δίκης, μένουν έτσι εκτός, τους απαλλάσσει, τους καταργεί, μέσα την ίδια μέρα, προσέξτε. Η λειτουργία του Κελπνού είναι καλά κρυμμένη μέχρι το 2016 με αυτή την παρέμβαση που έκανε ο τότε Υπουργός Υγείας μαζί με τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Ακούστε με λίγο. Τον Απρίλιο του 2013 η υφυπουργός κυρία Σκοπούλη επιμένει. Προσπαθεί απεγνωσμένα να καταφέρει να κάνει έλεγχο στα οικονομικά του Κελπνού και του ΟΚΑΝΑ. Κάθε προσπάθεια που καταβάλει να γίνει κάποιο στοιχειώδης έλεγχος, δεκάδες δημοσιεύματα και απευθύνεται στο. Στη διεύθυνση δημοσιονομικών ελέγχων του Γενικού Λογιστήριου του Κράτους. Τι άλλο να κάνει η γυναίκα. Χτυπιότανε, να σου το πω έτσι. Το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, ο του θαύματος, επειδή ο μήνας απαντά στην υφυπουργό, δεν έχω προσωπικό. Δεν είχε προσωπικό. Δεν σας αφορούν αυτά. Σας λέω πώς δικαιότανε το Κελπνό. Που κάποιοι συνάδελφοι εδώ τα σκάνδαλα τα βλέπουν μετά το 2015. Έτσι για να συνονογιόμαστε. Πάντως ο έλεγχος έγινε μετά το 2015, κύριε Παπαγουστόπουλε. Ναι, έτσι είναι, όπως το λέτε. Αφού είπαμε. 4 χρόνια ήταν κρυμμένοι. Μάλιστα η ηλεκτρονική αλληλογραφία της Υπουργού με τον Μνέ, εξαφανίζεται και την παίρνει ο κύριος Τάδε, ας πούμε, Φίλιππος Αχινίδης, ο οποίος δεν έχει καμιά αρμοδιότητα να την πάρει. Τελικά 29 Μαΐου του 2013 αποφασίζει το λογιστήριο του κράτους να προχωρήσει σε διαχειριστικό έλεγχο του Κελπνό. Ακούστε με λίγο. Για το χρονικό διάστημα 3 έως 12. Για το χρονικό διάστημα 2003, κύριε Μηταράκη, έως 2012. Είναι άγνωστο αν διενεργήθηκε αυτός ο έλεγχος και ποια ήταν τα αποτελέσματά του. Το Σεπτέμβριο του 2013, ο τότε προϊστάμενος και διοικητής σήμερα κλπ. Αναγκάζει σε παρέτηση τον εισαγγελέα Βασίλη Φλωρίδη. Αυτά δεν τα λέω εγώ. Ποιος ήταν επικεφαλής της ενιαίας ανεξάρτητης αρχής ελέγχου συμβάσεων, δηλαδή υπεύθυνος και για το Κελπνό. Φώναξε τον εισαγγελέα και τον ανακοίνωσε ότι αναδρομικά, γιατί ο Φλωρίδης έμενε στη Θεσσαλονίκη και. Του λέει, κοίταξε, επειδή έχουμε στενότητα οικονομική, δεν γίνεται να παίρνει τα αναδρομικά και τέτοια κλπ. Και ο Φλωρίδης αναγκάζεται να παραιτηθεί. Κάνει όμως μια καταγγελία ο Φλωρίδης, την εξής. Πραγματικός λόγος που ανάγκασε τον κύριο Τάδε, σημαίνον και σήμερα στέλεχος της Τράπεζας της Ελλάδος, σε παρέτηση ήταν πως έλεγε για τις συμβάσεις που υπέγραφε η εταιρεία της συζύγου με το δημόσιο, τις βρήκε παράνομες. Δεν τα λέω εγώ. Τα λέω τότε εισαγγελέας που παραιτήθηκε από την αρχή. Τι διαβάζετε, κύριε Παπαγουστόπουλε. Σας τα λέω αυτά. Τι έγγραφο υπάρχει, δημοσίευμα είναι. Ναι, ναι, όχι. Να το καταθέσουμε στα αρχικά μου. Η κατάσταση του Βασίλη του Φλωρίδη, ο οποίος, ξαναλέω, παραιτήθηκε, τον είχαν διαλέξει. Ακούστε με λίγο και τελειώνω. Τελειώνω. Ναι. Τελειώνω, δεν σας κουράσω πολύ. Θέλω να σας πω το εξής. Έχω εδώ στοιχεία, κυρία Μάρτης. Προσωπικά δεν σας αφορά τίποτα. HLB Hellas SA. Πρέπει να τους ξέρετε, είναι ορκωτικοί λογιστές. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Κελπνό
ανέθεσε σε αυτούς τους ανθρώπους, το λέει, η εργασία μας διενεργήθηκε στα πλαίσια των απαιτήσεων του άρθρου 7 ΟΟΟΟΥ κλπ. Παρακολουθούμε, διακόψτε λίγο. Η σύμβαση που συνήθη μεταξύ Κελπνό και αυτής της εταιρείας λογιστότητας σύμβαση έργου. Συνεχίστε. Μάλιστα. Είναι χρήσεις του 10 και του 11. Σας λέω ακριβώς. Κάτι ήταν στο τέλος του 9, αλλά οι ίδιοι λένε ότι κλπ. Θα μπορούσα να σας διαβάσω πάρα πολλά από αυτά εδώ. Δηλαδή, είναι καταπέλτες αυτό το πόρισμα, κυρία Μάρτης, και απορώ πως οι εργαζόμενοι, οι άνθρωποι που δουλεύουν 22 χρόνια, καθώς να το διαβάσουν, όχι τίποτα άλλο. Δεν είπα να συμφωνήσουν, να το διαβάσουν μόνο. Σας λέω λοιπόν το εξής. Δεν μας παρασχέθηκαν στοιχεία και περιγραφή της διαδικασίας απολογήσεων, της αναγκαιότητας των εκάστοτε προσλήψεων, ούτε περιοδικών αξιολογήσεων του προσωπικού. Δεν τέθηκε υπόψη μας τυχόν σύστημα διαδικασιών διασφάλισης ότι οι υπηρεσίες των θέσεων εργασίας του προσωπικού προέρχονται ομοιόμορφα και αρμονικά. Δεν τέθηκε υπόψη μας τεκμηρίωση ύπαρξη ενός συστήματος εσωτερικού ελέγχου, το οποίο να διακρίνει και να περιγράφει με λειτουργία τις δραστηριότητες υποχρεώσεις του προσωπικού ανά θέση, καθώς επίσης πότε και πώς προέρχονται οι σχετικές υπηρεσίες. Ακατέβατος, και λέω το εξής, έχει εξαιρεθεί πράγματι από τις διατάξεις των προσλήψεων το Κερπνό, όντως, και θέλω εδώ να σας ρωτήσω το εξής. Αυτό που σας ρώτησε η κυρία Χριστοφιλοπούλου, θέλω να σας ρωτήσω και εγώ για δεύτερη φορά. Πιστεύετε ότι το ότι τώρα μπήκε στο θέμα του ΑΣΕΠ, γίνονται προσπάθειες και για το δημόσιο λογιστικό και όλο, είναι κάτι καλό? Και χάρηκα, το ξέρω, ναι. Αυτό θέλω να μου πείτε, το θεωρείτε καλό ή κακό? Και σας άκουσα να απαντάτε, ναι, το θεωρώ καλό. Έτσι είπατε εσείς. Ή κάνω λάθος? Ναι. Σας ρώτησε η κυρία Χριστοφιλοπούλου, όχι εγώ. Πιστεύω ότι για το ότι έπρεπε να μπει τάξη, δηλαδή να μην εξαιρείται από το δημόσιο. Τις λειτουργικές, ναι, όλες τις συμβάσεις και την τρέχουσα λειτουργία του, ακόμη και τις προσλήψεις, να υπάρχει τα του δημοσίου. Έτσι είπατε εσείς. Ναι. Ναι, αλλά να υπάρχει και κάποια δυνατότητα, ένα παραθυράκι σε περίπτωση διαχείρισης κρίσεων εκτάκτων περιστατικών. Αυτό δεν απαγορεύεται πουθενά, κυρία μου. Το ίδιο και η κυρία Παριστόπουλο κατέθεσε τελικώς για το δημόσιο λογιστικό και η κυρία Πολίζου και η κυρία Θεοφυλάτου. Ότι το δημόσιο λογιστικό είναι πολύ καλό που έχει ισχύει. Και ερώτηση σε εσάς, τι εμπόδιζε τις κυβερνήσεις που κυβέρνησαν από τότε που έγινε το Κερπνό, έχουν περάσει το 2002, ήταν υπέγραψε ο Σούρλας. Ναι. Περάσανε 92. Το 92, πιο παλιά. Περάσανε τόσα χρόνια. Τι εμπόδιζε την κυβέρνηση, αυτό το αυτονόητο που και εσείς συμφωνείτε να το έχει ήδη κάνει? Τι εμπόδιζε, γιατί δεν το έκανε? Διότι η επίκληση των εκτάκτων, σας το λέω και εγώ, δηλαδή όταν έχω ένα έκτακτο περιστατικό, γίνει ένα σεισμός, γίνει κάτι κλπ. Και κάποιοι άνθρωποι χρειάζονται βοήθεια, δεν έχει εκεί πέρα. Απευθείας, δεν σου πει κανείς τίποτα γι' αυτό. Το μιλάμε τώρα για πάγια κατάσταση. Και λέω, τι εμπόδιζε τις τότε κυβερνήσεις που έρχονται εδώ και προσπαθούν να βρουν σκάνδαλο μετά το 2015, και εγώ μαζί τους είμαι, αλλά να το φέρουν στη Βουλή, αν έχουν τα κότσια, και να πούνε, κύριοι, τα σκάνδαλα στο Κελπνό γίνανε μετά το 2015, απλά ελληνικά. Και να το βάλουμε στην Ολομέλεια και να ψηφίσουμε. Τι τους εμπόδιζε να το έχουν ήδη κάνει? Τι γνώμη σας θέλει? Δεν είστε υποχρεωμένοι να μου την πείτε, κυρία Μάρτης. Και σας ευχαριστώ που συνεργάζεστε μαζί μας. Και σας κάνει και καλό αυτό, να το ξέρετε. Τη γνώμη τους δεν την ξέρω, γιατί δεν ήμουνα μέσα στο μυαλό τους. Αυτό το οποίο ξέρω εγώ. Είσαστε νομικοί σύμβουλες στον επίμαχο οργανισμό. Αφήστε να απαντήσει, κύριε Μαρτίνο. Το Κελπνό ιδρύθηκε. Κυρία Οικονόμο, σηκώστε λίγο το μικρόφωνο σας, παρακαλώ. Το Κελπνό ιδρύθηκε για να μπορεί να διαχειρίζεται κρίσεις σε περιπτώσεις που δεν μπορούσε το Υπουργείο. Πιστεύω λοιπόν ότι το σκεπτικό των όλων των πολιτικών ήταν να μπορούν να διαχειρίζονται μια κρίση, μια έκτακτη ανάγκη με όλες τις, με όλες τους κανόνες της νομιμότητας. Ποτέ κανείς δεν είπε στο Κελπνό να παρανομήσει, και εγώ προσωπικά ουδέποτε είπα να παρανομήσει. Τι λέτε? Θα διαβάσω τι γράφουν ακριβώς. Καλά. Γιατί μιλάτε για σεβαστά όλα. Τους οργωτούς λογιστές που διόρισε η δίκηση δική σας. Δεν διόρισε ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε η ΑΝΕΛ, ούτε ο κύριος Μηταράκης. Ναι. Αυτό είναι που σας λέω είναι, με ρωτάτε, ναι, για τους πολιτικούς και τι είχαν σκεφτεί, γιατί δεν το σκεφτικό. Και αν θέλετε με απαντάτε. Αν ήθελε, γιατί, αν ήθελε, γιατί απέφυγαν να νομοποιήσουν στο βαθμό που πρέπει και να αφήσουν απ' έξω τις έκτακτες περιπτώσεις. Θα ήταν άλλο ένα γραφείο στο Υπουργείο Υγείας που δεν θα μπορούσε να κινηθεί. Πιστεύετε ότι καλώς δηλαδή συνέβαινε? Τώρα είναι σε αντίφαση με αυτό που σας ρώτησε η κυρία Χριστοφιλοπούλου. Μια λέτε σε μένα ότι καλώς ήταν τα πράγματα. Στην κυρία Χριστοφιλοπούλου είπατε όχι. Πιστεύω. Ξέρετε, γράφουμε πρακτικά. Πράγματα, για να κάποια προσεκ... πράγματα, ναι, όπως τα λειτουργικά, καλό είναι να υπάρχουν τα του δημοσίου λογιστικού. Για κάποια πράγματα επιστημονικά, όπως είναι
οι εξετάσεις. Αφήστε τα, αυτά θα τα κάνουν οι. Ναι, δεν είπα, δεν είπε κανείς. Αυτά μπορεί να γίνονται απευθείας. Άλλο σας ρώτησα. Άλλο σας ρώτησα, δεν με απαντάτε. Εγώ θέλω να μου πείτε το εξής. Ακούστε λίγο. Λοιπόν, ναι, επειδή το 5-1 δέσμευε τις κυβερνήσεις, τις μνημονιακές, και δεν μπορούσαν να κάνουν πρόσληψη στο δημόσιο. Υπήρχε λοιπόν ένα παράθυρο στο Κελπνό. Ακούστε με λίγο, τι θα σας πω. Πήγε ένα παράθυρο στο Κελπνό, τουλάχιστον στις ΜΕΘ, στις μονάδες εντατικής θεραπείας, οι οποίες ακόμα έχουν φοβερές ελλείψεις, να προσλάβουμε γιατρούς και νοσηλευτές. Θέλω να μου πείτε, επί των ημερών σας, τόσα χρόνια που είσαστε, που εκεί το παραθυράκι μπορούσαμε να το χρησιμοποιούμε, πόσες μονάδες εντατικής θεραπείας, αν ξέρετε, προσέξτε, να είστε προσεκτικοί για τα νούμερα, τα έχω εγώ, έστω έκανε καινούργιο στο Κελπνό για να συμπληρώσει τα κενά που ακόμα υπάρχουν. Αν ξέρετε. Δεν το ξέρω. Χαίρομαι που λέτε δεν ξέρω και δεν εκτίθεστε. Καμία. Σας πληροφορώ εγώ, ούτε μισό κρεβάτι. Ενώ είχε το παράθυρο. Πράγματι μπορούσε και δεν του έλεγε κανείς τίποτα. Δεν το έκανε. Πάμε παρακάτω. Είπατε πριν και σας άκουσα με προσοχή. Το κεντρικό κτίριο στην οδό Αγράφων 3-5 στο Δήμο Αμαρουσίου. Πόση ώρα θέλετε ακόμα, κύριε Παξιτόπουλο, γιατί... Δεν έχω δύο ερωτήσεις, έχω πρώτα. Δύο ερωτήσεις έχω και τελειώνω. Το κεντρικό κτίριο στην οδό Αγράφων, θέλω να τα ακούσει ο Έλληνας πολίτης. Ξαναλέω, οι ορκωτοί λογιστές που δεν τους διόρισε ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε η ΑΝΕΛ, ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε κανένας. Ήτανε επιλογή του Διοικητικού Συμβουλίου του Κελπνό, του δικού σας, του τότε Διοικητικού Συμβουλίου του 10 και του 11. Δεν με νοιάζει ποιοι ήταν. Λένε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι ότι η αγορά στη χρήση 2008 ερχόταν σε περίπου 3 εκατομμύρια. Εγώ να σας πω ότι το περίπου να βάλω και ένα εκατομμύριο, να βάλω 5 εκατομμύρια. Άλλο πράγμα όμως 5 εκατομμύρια, κυρία Μάρτης, και άλλο 17,4. Και μετά με τις πληρωματικές εργασίες 21. Δεν έφτασε ποτέ. Θέλετε να σας πω εγώ πώς έφτασε. Έτσι επιδιορθώσεις, ναι. Το δάνειο ήταν 17,5 εκατομμύρια. Εκ των οποίων τα 11 ήταν το τίμημα του συμβουλίου. Να μείνουμε στα 17,4. Να μείνουμε στα 17,4. Να μείνουμε. Η επισκευή, να μείνουμε. Η 2% ΦΠΑ, 4,5 εκατομμύρια δεύτερο δάνειο για αποπεράτωση. Ακούστε τι σας λέει. Χρειάστηκε και ένα τρίτο. Με το αρχικό δάνειο ήταν τα 17,5 και τα 4,5. Κάτι άλλο δεν ξέρω εγώ. Και υπήρχε και ένα δάνειο μετέπειτα. Και αυτά είχαν ελεγχθεί από την τεχνική υπηρεσία. Εγώ συμμορφώνομαι με αυτό που λέτε, κυρία Μάρτης, το σέβομαι και λέω. Το 3-4-5 να γίνει 17,4 είναι χρηστή διοίκηση, είναι κάτι που το περνάμε, λέμε μαμού, γιατί εδώ ο κύριος Περουτσάκος ούτε λίγο ούτε πολύ έφτιαξε την αγιογραφία αυτής της φωτογραφικής προκήρυξης και μας είπε ότι δεν καταλάβατε τι κάναμε, κάναμε θεάρεστο έργο, κάτι θα γινόταν εκεί, θα φτιάχναμε, θα κάναμε. Δηλαδή απίστευτα πράγματα και θέλω τη γνώμη σας αν είναι χρηστή ή όχι. Όταν το ποσό των 5 εκατομμυρίων γίνεται 17,4. Τι γνώμη σας? Δεν ήταν ποτέ 5 εκατομμύρια, το λέτε εσείς. Τρία λέει. Εμένα η εμπειρία μου σαν δικηγόρου είναι ότι οι αγορές αξίζουν. Θέλετε να σας το δώσω το έγγραφο? Πάνω από τις αντικειμενικές. Δεν τους κάλεσα εγώ τους ορκωτούς λογιστές. Εσείς τους καλέσατε. Δικαίωμα και σας είπανε. Ότι... Δεν σας προβλημάτισε λοιπόν που οι δικοί σας άνθρωποι σας είπανε τρία. Εγώ βάζω και άλλα δύο. Τρία ήταν η αντικειμενική. Τι τρία ήταν η αντικειμενική. Θέλετε να σας το διαβάσω? Τρία ήταν η αντικειμενική. Καταλαβαίνουμε πολύ καλά. Αν το διαβάσετε, συγγνώμη, να καταλάβουμε. Αναφέρεστε το πέρασμα των οικοτών λογιστών. Ναι. Μάλιστα. Η αξία του κεντρικού 200, θα το πω να το εμπεδώσει για να δούμε πώς κυβερνιόταν η χώρα. Και που δεν ευθύνεται βέβαια η κυρία Μάρτης, για όνομα δεν σας θεωρώ κατηγορούμε και σας ευχαριστώ που συνεργάζεστε μαζί. Δεν είναι καμία ευθύνη, κύριε. Τι άλλο να σας έχω πει 50 φορές. Η αντικειμενική αξία του κεντρικού κτηρίου επί της οδού Αγράφων 3-5 στο Δήμα Αμαρουσίου κατά την αγορά στη χρήση 2008 ανερχόταν σε περίπου 3 εκατομμύρια ευρώ. Να κόψω τις φλέβες μου, κύριε Μηταράκη. Δεν λέει τη φράση αντικειμενική, λοιπόν. Γνωστό. Το γνωστό είναι. Γνωστό. Δεν το λέει. Λέει απλώς την αξία. Όλη η Ελλάδα το ξέρει, το έχει ακούσει. Η αξία 3 εκατομμύρια ενός πολυόροφου κτηρίου στο Μαρούσι. Την εποχή εκείνη. Επιτρέψτε μου να σας πω. Την εποχή εκείνη οι αντικειμενικές αξίες πράγματι ήταν υποπολογισμένες. Η αξία αγοράς του ανήλθε σε ευρώ. 11 εκατομμύρια πλέον ΦΠΑ. Προσαυξήθηκε δε με κόστος ανακατασκευής από την εταιρεία ΤΑΔΕ.
συνόλου 3,3 πλέον ΦΠΑ και διαμορφώθηκε τελικά στο σύνολο των 17,4 εκατομμυρίων. Αυτά είχαν υποβληθεί στην τεχνική υπηρεσία του Υγείας και είχαν αποβληθεί πριν πάρουν... Αφήστε να το κρίνουν αυτοί που πρέπει. Πάμε σε ένα άλλο θέμα. Προτίθηκε πολλαπλώς, κύριε Βαξόπουλο, για αυτό το θέμα. Τελειώνω, τελευταία μου ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Πάμε σε ένα άλλο θέμα που μας απασχόλησε σε προηγούμενη συνεδρίαση από εσάς. Θέλω να σας θυμίσω ότι... Γιατί είσαστε και τότε νομική σύμβουλος, ότι από τα 84 περιστατικά του ΙΤΑ 1-1, μόνο 4 άτομα δεν είχαν υποκείμενο νόσημα. Από τα 84 που τρομοκρατήθηκε τότε ο κόσμος, ότι αυτή η επιδημία εξαπλώνεται και μας ανάγκασε να πάρουμε με εγγύηση του δημοσίου 200 εκατομμύρια. Ξαναλέω, δεν ευθύνεστε εσείς. Μόνο που μέσω κελπνό διαιτέθηκαν. Από αυτά τα εμβόλια των 16 εκατομμυρίων, δόσεων που θα μπορούσε να εμβολιαστεί η μισή Αφρική. Ολόκληρη Αφρική, είπε κύριε Σκουπούλη. Χρησιμοποιήθηκαν μόνο 300.000. Αυτό σας λέει κάτι. Αν θέλετε, μου απαντάτε. Και δεν είπα ότι έγινε μόνο στην Ελλάδα. Είμαι πολύ σαφής, έτσι. Αυτό το οποίο... Σας λέω μόνο ότι οι άνθρωποι που ψάχνανε. Μισό δευτερόλεπτο. Και έχω και τα ονόματα εδώ, ότι οι σύμβουλοι τότε του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ταυτόχρονα ήταν μέτοχοι στις εταιρείες των εμβολίων. Αυτό που σας λέω είναι αποδειγμένο. Και είναι τόσο χειροπιαστή αυτή η απόδειξη, που μάλιστα δύο χώρες εκείνη την εποχή δεν τα πήρανε καθόλου γιατί το ψάξανε. Κοιτάξτε. Τι θέλω να πω. Είναι χρηστή διοίκηση και μάλιστα η Ξενογιαννακοπούλου, η τότε υπουργός, εγώ δεν έχω κανένα δισταγμό, να μιλήσω και για ανθρώπους που δεν ανήκουν ούτε στο κόμμα μου ούτε στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Προς τιμήν της, έδωσε πίσω 12.300.000 δόσεις, εξοικονόμησε κάποια εκατομμύρια προς τιμήν της. Όντα, κύριε Παρακιστόπουλο, τι κάνει, πολλά. Έτσι, μπράβο, αλλά ξοδευτήκανε γύρω στα 50 εκατομμύρια τότε και τα υπόλοιπα 150 δεν μάθαμε και θέλω, η τελευταία μου ερώτηση είναι, αυτά τα 150 περσεβούμενα εκατομμύρια που πήρε το Κελπνό τότε, με εγγύηση του δημοσίου, δηλαδή Έλληνες πολίτες πληρώνανε, κυρία Μάρτης, αν ξέρετε τι γίνανε, τα 150 που δανείστηκε τότε. 200 εκατομμύρια τότε το δάνειο, κύριε Παρακιστόπουλο. 200 εκατομμύρια σύνολο. Λέω τα 150 που περίσσευσαν, κύριε Πρόεδρε. Που έχω, αν ξέρετε. Ξέρω, γιατί... Δεν είστε υποχρεωμένοι να μου απαντήσετε. Δεν μπορέσω να μιλήσω. Αυτό το οποίο ξέρω είναι γιατί έχω δει τη σύμβαση δανείου ότι υπήρχε μέσα ρήτρα ότι θα χρησιμοποιηθούν αποκλειστικά για τη γρήπη. Λοιπόν, η τράπεζα, η Εθνική Τράπεζα, δεν εκταμείευε ποσών που δεν αφορούσε τη γρήπη. Κάποια στιγμή όταν καταγγέλθηκαν οι συμβάσεις και το ξέρω γιατί ήμουν δικηγόρος του Κελπνό στις διαιτησίες, όταν καταγγέλθηκαν οι συμβάσεις και εδώ ανοίγω μια παρένθεση και λέω και είναι προς τιμήν της κυρίας Ξενογιαννακοπούλου η οποία το είπα και εγώ. Σε συσκέψεις είπε ότι αν ήμουν και εγώ υπουργός τότε, την προηγούμενη χρονιά, με τον οριμαγδό αυτών των μηνυμάτων ότι πεθαίνουμε, χανόμαστε, πανδημία σε επίπεδο, θα έκανα τις ίδιες ακριβώς κινήσεις. Όχι. Αυτό το είπε εσύ. Το, το λέτε εσείς, γιατί εγώ έχω άλλη πληροφόρηση για τη Ρία Ξενογιαννακοπούλου και σας λέω. Είπε εσύ σύσκεψη μπροστά μου. Και σας λέω, μπορεί, δεν τα αμφιβάλλω, αλλά σας λέω το εξής. Τα δύο περιστατικά θανάτων, το ένα είχε απεινιδωτή, βαριά καρδιοπάθεια και το άλλο. Δεδομένη καρδιοπάθητα, δύο νεαρά περιστατικά που πέθαναν τότε και γίνανε πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες που παίρνανε λεφτά από το Κελπνό. Κυρία, θυμίστε μου το επώνυμό σας. Ναι. Κυρία Οικονόμου, εδώ έχω ένα κατάλογο. Μίντια και εφημερίδες. Τώρα πάτε σε άλλο θέμα. Όχι, όχι, όχι. Είναι αυτές. Είναι οι ίδιες εφημερίδες. Όχι, δεν πάω σε κανένα άλλο θέμα. Είναι οι ίδιες εφημερίδες, τα ίδια μίντια που πρόβαλαν ότι το ΙΤΑ 1-1 έπρεπε να τρομοκρατηθεί ο κόσμος για να φαγωθούν τα 200 εκατομμύρια, κυρία Μάρτης. Δεν είχε καθόλου άσχετο. Είναι πολύ σχετικό. Κύριε Βουλευτά, η συγκεκριμένη απόφαση ήταν σε επίπεδο πρωθυπουργού τότε. Δεν αμφιβάλλω και χαίρομαι που το λέτε. Όλες οι χώρες, σε επίπεδο όλες... υπουργού δεν ήτανε. Όχι, ήταν σε πολύ ανώτερο. Σε ανώτερο. Όλες οι χώρες. Χαίρομαι που το λέτε. Υπήρχε η Εθνική Επιτροπή Πανδημίας Γρήπης. Σας το είπα εγώ πρώτα. Διακεκριμένοι επιστήμονες συμβούλευαν. Μόνο που έχω εδώ τα στοιχεία και στο Μέξικο και στις Ηνωμένες Πολιτείες που λίγο καιρό μετά το καταλάβανε και γέλαγε όλος ο κόσμος. Σας λέω ότι δεν είπα ότι έγινε μόνο στην Ελλάδα. Αυτό συμφωνώ μαζί σας. Μπορώ να καταθέσω εγώ είναι ότι ήταν απόφαση.
να εμβολιαστεί όλος ο πληθυσμός. Εμείς οι δόσεις που πήραμε με δεδομένο... Γιατί δεν εμβολιάστηκε, 300.000 χρησιμοποιήθηκαν. Αφήσ... Γιατί ήταν αρνητικός ο πληθυσμός στο να εμβολιαστεί. Και τι όταν... έγινε, πέθανε όταν... κανένας από αυτό, τι αρνητικός. Όταν... Γιατί να εμβολιαστώ, δηλαδή, κυρία Μάρτης, εσύ γιατί να εμβολιαστώ. Εγώ εμβολιάστηκα γιατί ήμουν γιατρός στον Ευαγγελισμό. Και εσείς γιατί δουλεύατε σε ένα. Βέβαια, αυτό έπρεπε να κάνει. Ο πολίτης γιατί να εμβολιαστεί. Γιατί να υποβάλλω εγώ τον πολίτη σε αυτή την ταλαιπωρία για να οικονομήσουν 3-4 εταιρείες. Έχω τα χαρτιά εδώ πόσα οικονομήσανε τότε οι εταιρείες. Και πόσα παίρνανε. Δεν έχω απόδειξη. Όχι, πρέπει να ακουστεί, κυρία Μάρτης. Πόσα παίρνανε οι μεσάζοντες υπουργοί. Έτσι για να συνονοιόμαστε. Όχι εσείς, βέβαια. Λέγε. Μπορώ να δεν μιλάω, ναι, δεν μιλάω καθόλου. Θα με αφήσετε να μιλήσω δύο όσο λόγια. Θέλετε. Από την εμπειρία μου μέχρι αύριο. Της περίοδου εκείνης. Το Κελπνό πήρε μια απόφαση. Γιατί εξουσιοδοτήθηκε για αυτόν. Δεν ευθύνεστε. Έκανε συμβάσεις για 16 εκατομμύρια δόσεις. Σας ενοχλεί πολύ, ε? Σας ενοχλεί πολύ. Ναι, με ενοχλεί πάρα πολύ που δεν αφήνετε να απαντήσει. Δεν σας διακόπτει κανείς να ρωτάτε. Αφήστε να απαντήσει. Έλεος. Έλεος να απαντήσει μάρτυρας. Ρωτήστε ό,τι θέλετε. Μέχρι αύριο. Να συνεχίσει να σας ενοχλεί. Όταν θα δει όλα τις κρίσεις, θα συνεχίσει, κυρία Μάρτης. Δεν φταίω εγώ τώρα. Φταίω ο κύριος Μηταράκης. Όχι, να απαντήσει η Μάρτης θέλω. Θα συνεχίσει να σας ενοχλεί όταν θα έρθει η ώρα της κρίσης. Λαιλατίσατε τη χώρα, κύριε Μηταράκη. Όταν έρθει η ώρα της Δευτέρας παρουσίας. Σεγγίσατε πάνω σε αυτή τη χώρα. Τη βιάσατε, τη λαιλατίσατε, κύριε Μηταράκη. Δεν έχει σχέση με εσάς. Αφήστε να απαντήσει, κυρία Μάρτης, έλεος. Δεν αφήνετε αυτούς που λένε ότι είναι επικοινωνιακό σοου. Αφήστε το μάρτυρα να μιλήσει. Δύο εγώ δεν σας αφήνω. Ναι, δεν την αφήνετε. Όλοι έτσι θα τον βλέπετε. Όλοι το βλέπουμε ότι δεν την αφήνετε. Δεν σας ρωτήσετε έναν έναν. Απαντήστε λοιπόν. Αυτό το οποίο προσπαθώ να καταθέσω εγώ είναι ότι υπεγράφησαν αυτές οι συμβάσεις που δεν ήταν για το 100% του πληθυσμού που προέβλεπε η κυβερνητική απόφαση, ήταν για τα 2/3, γιατί ο ελληνικός πληθυσμός κατά την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία ήταν 11%, ήταν 11 εκατομμύρια κάτι. Κανονικά θα έπρεπε επί δύο δόσεις να έχουμε πάρει 22-23 εκατομμύρια. Έγιναν συμβάσεις για 16. Όταν είδε το Κελπνό ότι ο κόσμος δεν εμβολιαζόταν και ότι αργούσε να φέρουν οι εταιρείες τα γιατί εμβόλια... Γιατί δεν εμβολιαζόταν ο κόσμος? Αυτό δεν το ξέρω. Το ξέρω εγώ. Τον Οκτώβριο, γιατί κατάλαβε ότι είναι μαϊμού. Κύριε Παπαχριστόπουλε. Και πρέπει να το ακουστεί αυτό, να μιλήσετε. Για άλλη μια φορά διακόπτω. Είναι μαϊμού. Δεν φταίω εγώ. Εσείς διακόπτω. Και πρόεδρε... Δεν επιτρέπω στον κύριο Μηταράκη να μιλήσει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όσο δεν παρακολουθούσατε, κύριε Πρόεδρε, η Μάρτης διαμαρτυρήθηκε ότι δεν την αφήνουν να απαντήσει. Παρακαλώ, κάντε δουλειά σας. Εγώ θα ήθελα να σταματήσετε και οι δύο να μιλήσει μάρτυρας και να τελειώσουμε. Να κοιτάω εσάς, κύριε Πρόεδρε. Εμένα να κοιτάζετε, εμένα. Τον Οκτώβριο του 2009 το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε και εξουσιοδότησε τον Πρόεδρο να στείλει επιστολή στις εταιρείες τον Οκτώβριο, δεν μιλάμε το Δεκέμβριο που κατηγγέλθησαν, να καταγγείλουμε τις συμβάσεις, δεν μας χρειάζονται όλες αυτές οι δόσεις. Το Νοέμβριο βγαίνει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και λέει ότι οι δύο δόσεις γίνανε μία. Και πλέον τότε αρχίσαν οι συσκέψεις τον Οκτώβριο, δεν δεχτήκαν βέβαια οι εταιρείες, μας είπαν ότι έχετε συμβατική δέσμευση, θα ολοκληρωθούν οι συμβάσεις. Και φτάνουμε πια το Δεκέμβριο και πλέον μετά από συνεχείς συσκέψεις στο Υπουργείο Υγείας αποφασίζεται η καταγγελία. Μέχρι τότε είχαμε παραλάβει περίπου 3 εκατομμύρια δόσεις από τις 16. Ήταν τρεις οι εταιρείες. Η μία, η Σανοφή Παστέρ, δεν μας είχε παραδώσει καθόλου. Είχαμε δώσει μία προκαταβολή με διαιτησία στην οποία προσφύγαμε εμείς, διεθνή διαιτησία με τους κανόνες του ICC, του Διεθνούς Εμπορικού Επιμελητηρίου που έχει έδρα στο Παρίσι. Κερδίσαμε και τα πήραμε το μας έχει πει ο κύριε. Όλο το ποσό. Με την άλλη, η άλλη εταιρεία, η δεύτερη, η Νοβάρτης, δεν προσέφυγε. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Κελπνό πήρε απόφαση να μην ξεκινήσουμε εμείς δικαστική διαδικασία. Αν κάναν αυτοί, θα αμυνόμαστε. Και με την Γκλάξο δεν στραφήκαμε κατά της Γκλάξο. Η Γκλάξο μας πρότεινε σε κάποιες μιλάω για τα εμβόλια, δεν μιλάω τα μυφλουρελέτζα. Αυτές ήταν άλλες συμβάσεις. Η Γκλάξο μας είπε ότι όλες οι χώρες είχαν συμφωνήσει που θα να περιορίσουν τα εμβόλια που θα έπαιρναν στο 70% των συμβάσεων. Εμείς τους είπαμε δεν δεχόμαστε. Προσέφυγε δικαστικός στη Διεθνή Διαιτησία η εταιρεία.
Από τα δεδομένα που προσκόμισαν προέκυψε ότι ζητάγαν κάπου 60 εκατομμύρια το υπόλοιπο του τιμήματος, προέκυψε και μας ανάγκασαν να πληρώσουμε μόνο τις δόσεις που είχαν ήδη παράγει η εταιρεία το Δεκέμβριο. Εμείς καταγγείλαμε 30 12 του 9. Είχαν ήδη παράξει κάποιες δόσεις, τα είχαν συσκευάσει και ήταν έτοιμα τα φορτηγά να φύγουν. Αυτά με... Τι ποσό ήταν αυτό, θυμάστε περίπου? Εμείς πήραμε, είχαμε πάρει 2,5 εκατομμύρια δόσεις, ήταν άλλα 2 περίπου, έκρινε το διαιτητικό δικαστήριο από στοιχεία τα οποία προσκόμισε. 3.600 είχατε πάρει και από αυτά χρησιμοποιήθηκαν μόνο 300.000, κυρία Μάρτης. Κύριε Παπαχριστόπουλε, άλλο λέτε. Μας υποχρέωσε το διαιτητικό δικαστήριο και δεν υπάρχει. Και παραλάβατε τα εμβόλια ή πληρώσετε τα ποσά? Δεν τα παραλάβαμε. Πληρώσαμε χωρίς να παραλάβουμε δηλαδή ουσιαστικά. Αυτά μας υποχρέωσε. Γιατί τα είχε ήδη παράγει, ήταν συμβατική μας. Θυμάστε πόσο έκαναν αυτά τα 2 εκατομμύρια? Όχι, δεν θυμάμαι. Χοντρά-χοντρά. Πόσο έκανε το ένα, για παράδειγμα? Το τελικό ποσό που πληρώθηκε. Πάντως, όταν υπευλήθη η αίτηση για το δάνειο, στο σχεδιασμό από τους ειδικούς επιστήμονες, η δαπάνη για τα εμβόλια και για το απόθεμα των αντιοικών φαρμάκων, αυτά που είπε ο κύριος Λάπας, τα ρελέντζα, τα μυφλού, που ήταν και αυτό υποχρεωμένη η χώρα να έχει ένα εθνικό απόθεμα αντιοικών φαρμάκων, αυτά θα περνάγαν τα 100 εκατομμύρια, 130, 140, γι' αυτό είχε προβλεφθεί το ποσό του δανείου συν όλοι. Υπήρχαν επιτροπές οι οποίες... Κύριε Παπαχριστόπουλε, για να ξέρετε, το έγγραφο που έχουμε από το Κελπνό, την ώρα που πριν πιαρθεί το δάνειο των 200 εκατομμυρίων, το αίτημα ήταν για 323 εκατομμύρια. Έτσι. Και το Υπουργείο το έκοψε. Θέλω να πω κάτι, κύριε Πρόεδρε. Τα έδωσε ως επιχορήγηση τα 100. Έχω τελειώσει με τη μάρτυρα, την ευχαριστώ. Θέλω να πω κάτι που με αφορά. Δέχτηκα απίστευτες πιέσεις, γιατί ήμουν ένας από τους 4 Έλληνες γιατρούς τότε που είχα όλα τα στοιχεία για την κομπίνα, ήξερα τον υπάλληλο του, τους 16 μυστικοσύμβουλους του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, οι οποίοι ταυτόχρονα ανήκανε σε εταιρείες εμβολίων. Αυτά τα δημοσιοποίησα εγώ τότε στον τύπο και δέχτηκα απίστευτες πιέσεις, όχι από τον Αβραμόπουλο, οφείλω να το πω, από άλλους παρακάτω. Ο Αβραμόπουλος προσωπικά δεν με, ούτε με πήρε ούτε με πίεσε. Σας λέω ότι είμαι ένας από τους 4 γιατρούς που ένιωσα στο πετσί μου αυτή τη φοβερή κομπίνα που στήθηκε σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν είπα ότι στήθηκε μόνο στην. Το είπα εγώ πρώτος. Δεν χρειάζεται. Είχατε τέτοια στιγμή, έπρεπε να τα δημοσιοποιήσω. Τα έδωσα, κυρία Μάρτη. Τα έδωσα, τα έδωσα και εισέπραξα απειλές. Όχι από τον Αβραμόπουλο, οφείλω να το πω. Ωραία. Αφήστε, κύριε Μηταράκη. Δεν έχω ανάγκη από συνήγορο εγώ. Αν έχετε ανάγκη, πάρτε τον Γιοργαντά, το φίλο σα να σα συμβουλεύει. Κύριε Πρόεδρε. Επιτρέψτε μου. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό. Ένα λεπτό. Ορίστε. Εδώ, σαν Εξεταστική Επιτροπή, έχουμε έρθει για να αποκαλύψουμε την αλήθεια. Εγώ σέβομαι τον κύριο Παπαχριστόπουλο. Καταγγέλει κάτι. Πολύ σημαντικό αυτό που λέει. Όχι, όχι. Ότι δεχτήκατε πιέσεις. Παρακαλώ. Όχι. Δεν λέω για τα εμβόλια. Είπατε, όχι, δεν λέω αυτό. Είπατε κάτι πολύ πιο ουσιαστικό. Η λέξη σκάνδαλο, τι άλλο περιεχόμενο έχει όταν από τα 16 εκατομμύρια χρησιμοποιείτε. Αφήστε με, κύριε Μηταράκη. Κύριε Παπαχριστόπουλο, δεν μπορώ άλλο. Δέχτηκε πιέσεις. Δεν μπορώ άλλο, κύριε Μηταράκη. Κύριε Μάρτη, δεν έχετε σχέση εσείς με αυτά που λέμε. Δεν έχει σχέση, Μάρτη. Το Υπουργείο Εμβολίων έχει ελεγχθεί από τον εισαγγελέα και έχει μπει με διάταξη στο. Το θέμα των εμβολίων έχει ελεγχθεί από τον εισαγγελέα και έχει μπει με διάταξη στο αρχείο. Και υπάρχει και, και από το ΣΔΟΕ και δεν έχει βρεθεί κάτι μεμπτό στην όλη διαχείριση. Αν υπήρχε διεθνή σκευωρία... Αυτό σα ξεπερνάει και εσά και εμά. Όχι, αλλά κύριε Πρόεδρε, δεν σα είπα ότι ευθύνεστε για αυτό. Κύριε Πρόεδρε, εδώ πέρα κάνουμε 5 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, επιμένω. Μισό λεπτάκι. Ναι, να φέρω ένα πράγμα. Εγώ θεωρώ πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό αυτό που λέει ο κ. Παπαχριστόπουλο. Αν όντω δέχτηκε πιέσει, πρέπει να μα πει και να κινηθούμε. Καμία πίεση. Εγώ δεν δέχομαι καμία πίεση, κύριε Μηταράκη. Στα πρακτικά του έχω τι περισσότερε μηνύσει και τι περισσότερε αγωγέ από βουλευτέ του κόμματό σα και από στελέχη σα. Μόνο εγώ δεν δέχομαι καμία πίεση. Κύριε Παπαχριστόπουλο, δεν σας επιτύχω. Μου λέτε τώρα. Δεν σας επιτύχω. Άλλο αποδοχή και άλλο να είστε. Θέλω να μας βοηθήσετε, από τη στιγμή που δεχτήκατε πιέσεις, να μας καταθέσετε από ποιον και να κληθούν στην Επιτροπή αυτοί που
που σας ασκήσαν πιέσεις. Ο στόχος της Εξεταστικής Επιτροπής, κύριε Λάπα, παρακαλώ συμφωνήστε μαζί μου, είναι να βρούμε την αλήθεια. Αν σας ασκήσαν πιέσεις οποιοδήποτε γιατί. Πόσο θέλετε την αλήθεια, κύριε Μηταράκη, τα παρεμβάσεις που κάνετε στην Εξεταστική Επιτροπή. Οι παρεμβάσεις μου είναι. Πόσο θέλετε την αλήθεια, την έχω δει τη στάση εδώ. Βλέπω μήνες ολόκληρους. Στα κρεμασμένα το σπίτι, κύριε Πρόεδρε, δεν μπορώ να μην απαντήσω. Δεν μιλάνε για σκηνή. Έχουν μπει 15 εισαγγελείς. Όλα τα ΣΕΙΠ, όλοι οι τύποι και μου λέει να πιω ποιος και τι έκανε. Εγώ κοτσοπολιά δεν κάνω εδώ πέρα, κύριε Μηταράκη. Η μόνη παρέμβαση. Εγώ δεν μπήκα στη Βουλή για να πλωτήσω, κύριε Μηταράκη. Σας το λέω να το ξέρετε. Κάθαρση θα γίνει στο πολιτικό σύστημα. Κάποιοι είμαστε αποφασισμένοι. Όχι ρεβανσισμό, κάθαρση. Θαυμάσια. Λοιπόν, οι παρεμβάσεις μου πάντως. Κοτσοπολιά θα κάνω. Οι παρεμβάσεις μου στην Εξεταστική Επιτροπή είναι υπέρ του να ακουστούν περισσότερα παρέμβαση.